Αγαπητές μου μαθήτριες, αγαπητοί μου μαθητές, όλες και όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά, είτε ως ξένη είτε ως δεύτερη γλώσσα, καλώς ήρθατε σε αυτό το βίντεο. Μία ερώτηση. Έχετε δει αρχαιοελληνικές τραγωδίες στο θέατρο ποτέ ή και στον κινηματογράφο? Αν ναι, το θέμα του σημερινού βίντεο θα σας φανεί γνωστό. Αν όχι, αλλά παρόλα αυτά ζείτε στην Ελλάδα, θα σας θυμίσει ίσως γεγονότα και καταστάσεις της καθημερινής ζωής. Αλλά ακόμη κι αν δεν ζείτε στην Ελλάδα ή ζείτε σε κάποιο άλλο μέρος αυτού του πλανήτη, πιθανόν κάτι να σας θυμίσει. Θα σας πω μία μικρή ιστορία. Μία μικρή ιστορία που περιλαμβάνει 4 λέξεις. Πιθανολογώ ότι οι λέξεις αυτές είναι άγνωστες σε εσάς, εκτός και αν γνωρίζετε ήδη πολύ καλά ελληνικά, δηλαδή πάνω από Β2 επίπεδο. Αν όχι, ετοιμαστείτε να μάθετε κάτι καινούριο όσον αφορά το ελληνικό λεξιλόγιο. Η πρώτη λέξη είναι η λέξη ύβρις. Βλέπετε γιώτα σίγμα στο τέλος παραπέμπει σε αρχαία ελληνικά. Η ύβρις. Τι είναι η ύβρις? Σύμφωνα με τους αρχαίους Έλληνες, όταν κάποιος υπερεκτιμώντας τις δυνάμεις του, εκτιμώ, θεωρώ, πιστεύω ότι είναι πάνω από αυτό που πραγματικά είναι. Όταν λοιπόν κάποιος υπερεκτιμώντας τις δυνάμεις του, μπορεί να είναι σωματική δύναμη, μπορεί να είναι πολιτική δύναμη, μπορεί να είναι οικονομική δύναμη, υπερεκτιμώντας πάντως αυτή τη δύναμη, συμπεριφέρεται με τρόπο βίαιο, με τρόπο αλαζονικό, με τρόπο προσβλητικό στους άλλους ανθρώπους, απέναντι στους νόμους της πολιτείας και κατ' επέκταση στο θεϊκό, στο άγραφο, όχι γραμμένο, στο άγραφο θεϊκό δίκαιο, στους νόμους της ζωής δηλαδή ουσιαστικά, τότε λέμε ότι αυτός ο άνθρωπος διαπράττει ύβρι. Αυτό που κάνει, το να προσβάλλει, το να συμπεριφέρεται βία και αλαζονικά, πιστεύοντας ότι αυτός είναι πάνω από τους νόμους της φύσης, αυτό είναι μία ύβρις. Βάζει τον εαυτό του δηλαδή στη θέση των θεών. Αυτή λοιπόν η πράξη, η υβριστική πράξη, η οποία παραβίαζε τους νόμους της φύσης, διατάρασε την ισορροπία του κόσμου, αυτή πρόσβαλε και εξόργιζε τους θεούς. Προσβάλλω, εξοργίζω, οργή, θυμός, θυμώνω πάρα πολύ. Και έβαζε σε λειτουργία έναν μηχανισμό, ο οποίος οδηγούσε τελικά στην πτώση, στην καταστροφή, στην συντριβή του. Ποιος ήταν αυτός ο μηχανισμός? Μετά την ύβρι ερχόταν η άτη. Η άτη ήταν η παρέμβαση του Δία. Εφόσον κάποιος είχε διαπράξει μία ύβρι, ο Δίας του έστελνε την άτη. Τι έκανε δηλαδή? Του θόλωνε το μυαλό. Θολό είναι αυτό που δεν είναι διάφανο, που δεν είναι καθαρό, οπότε ο δράστης με θολωμένο μυαλό συνέχιζε να διαπράττει ύβρις, τη μία μετά την άλλη, μέχρι που τελικά ξεχύλιζε το ποτήρι, δηλαδή
έκανε μια πράξη η οποία ήταν η υπέρτατη ύβρις, πάνω από όλες. Ένα πάρα πολύ σοβαρό σφάλμα. Το σφάλμα αυτό οδηγούσε στο επόμενο βήμα, το οποίο ήταν η νέμεση. Τι ήταν η νέμεση? Ήταν η οργισμένη αντίδραση πλέον των θεών. Ήταν η οργή του Θεού, των θεών, η οποία τελικά οδηγούσε στην τύση, δηλαδή στην τιμωρία του, στην συντριβή του, στην καταστροφή του. Η τύση λοιπόν ήταν το τελευταίο στάδιο αυτής της διαδικασίας. Μετά την κλασική εποχή, η έννοια της νέμεσης, της θέμηδας, της δίκης ταυτίστηκαν στα μυαλά του κόσμου και σημαίνουν τελικά την θεία τιμωρία, την θεϊκή τιμωρία. Έτσι μιλάμε για θεία δίκη, για απονομή δικαιοσύνης από τον Θεό. Έστι δίκης οφθαλμός όνθ τα πάνθωρα. Υπάρχει το μάτι της δίκης, η οποία βλέπει τα πάντα, δεν γλιτώνει κανείς. Ή έτσι θα έπρεπε να είναι τουλάχιστον. Η δίκη δηλαδή είναι η προσωποποίηση της δικαιοσύνης, η οποία τιμωρεί τους ενόχους, αυτούς που διαπράττουν αδικήματα. Φαίνεται πως ο ομφάλιος λόρος που συνδέει το σήμερα με το τότε δεν έχει κοπεί. Νιώθω τον τελευταίο καιρό στην Ελλάδα να είμαι εγώ μαζί με εκατομμύρια συμπολίτες μου μέλος του χορού μιας τραγωδίας. Ξέρετε τη λειτουργία του χορού στις τραγωδίες. Όσοι μένετε εδώ γνωρίζετε για ποιο πράγμα μιλάω. Όσοι είστε εκτός Ελλάδος ίσως έχετε ακούσει γι' αυτό. Ίσως όσοι μένετε εδώ και εσείς ίσως να συμμετείχατε στις συγκλονιστικά μεγάλες μαζικές συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας με αίτημα την απονομή δικαιοσύνης για ένα από τα μεγαλύτερα, μάλλον το μεγαλύτερο σιδηροδρομικό δυστύχημα, παύλα έγκλημα, στην ιστορία των ελληνικών σιδηροδρόμων. Μέχρι στιγμής έχουμε δει την ύβρι. Την άτη τη νιώθουμε, γιατί βλέπουμε ότι η ύβρις δεν σταματά. Επαναλαμβανόμενες προκλήσεις απέναντι στην απλή λογική του ανθρώπου και στο συναίσθημά του, αλλά και στη λογική του. Ύβρις, άτη, νέμεσης. Τι περιμένουμε? Την τύση. Δεν την περιμένουμε όμως παθητικά, αλλά την απαιτούμε όπως αρμόζει σε πολίτες που θέλουν η χώρα τους να συγκαταλέγεται στις δημοκρατικές χώρες αυτού του κόσμου. Να μην καταλύονται ακόμα και τα προσχήματα δημοκρατίας. Αυτά για σήμερα. Ένα βαρύ βίντεο στον απόϊχο των τελευταίων ημερών, όμως με αισιοδοξία. Ελπίζουμε ότι κάτι κινούμε και ότι κάτι σε αυτή τη χώρα θα αλλάξει προς το καλύτερο για όλους τους πολίτες, για το καλό
των παιδιών που μεγαλώνουμε. Καλό μήνα, καλή άνοιξη, να είστε καλά μέχρι το επόμενο βίντεο. Θα τα πούμε. Αν θέλετε, γράψτε μου κάτω ερωτήσεις, σκέψεις, ό,τι επιθυμείτε. Σας χαιρετώ για σήμερα. Γεια σας.